Ναι, ναι, ναι. Παιδιά, περάστε, περάστε από, περάστε, μην τρέπεστε. Μην τρέπεστε, περάστε. Περάστε, παιδιά, μην τρέπεστε. Όλοι θα πάρετε, περάστε, όλοι θα πάρετε. Γεια σου, Γιατί δεν υψηλή κάτω, υψηλή κάτω. Έχω κι άλλο πίσω μου. Εγώ, παιδιά, εγώ βίντεο τραβάω, βίντεο. Ναι. Σε κρύβω, σε κρύβω, Ρε παιδιά, πού κοιτάμε. Εγώ αυτό ρε παιδιά, Πήγαινε. Την ανεβάσει στο Facebook. Άλλη μονό σας. αν δεν την ανεβάσει κατέβασέ την. Πέρασε. Καλά λέει, πάτε τις γυναίκες εδώ πάνω και κάτι να πούμε. Γιώργο. Να πούμε την αλήθεια, καφέ. Έλα, πάμε. Bye. Τώρα μου την έφερε. Περάστε, περάστε, περάστε. Τελείωνε, πάμε. Δεν θα μου πεις κάτι, να έρθω πολύ μου. Περάστε, περάστε. Μόνο θα σας πάρει βίντεο.